Έκτοτος και με τη βούλα με ευρεία πλειοψηφία, κηρύχθηκε χθες βράδυ από το Δημοτικό Συμβούλιο ο ανέδοχος εργολάβος που έχει πάρει το μεγάλο έργο της ανάπλασης στο κέντρο του Ηρακλείου. Πλην της λαϊκής εισπύρωσης που ψήφισε παρόν, όλες οι υπόλοιπες παρατάξεις υπερψήφισαν την εισήγηση απόρριψης ένστασης του αναδόχου και άρα της οριστικής έκπτωσής του από το έργο. Οι παρατάξεις αντιπολίτευσης υπερψήφισαν, χαρακτηρίζοντας μονόδρομο την εξέλιξη εδώ που οδηγήθηκε η όλη υπόθεση. Εξαπέλυσαν ωστόσο σφοδρά πυρά κατά της Δημοτικής Αρχής, κατηγορώντας τη για πολιτική ανεπάρχεια. Και για πρώτη φορά άκουσα επίσημα κύριε Μιχελάκη, κύριε Διευθυντά, ότι έχουν μπει στο έργο και ελεκτές δημοσίων έργων. Τα διαβάζαμε, αλλά αυτά επισήμως τα ακούμε πρώτη φορά και δεν ξέραμε και ποιο είναι και το πόρισμα. Απέτυχε η Δημοτική Αρχή στο πιο σοβαρό έργο που ξεκίνησε να κάνει μέσα στην πόλη, μέσα στο κέντρο. Φάνηκε ότι δεν έχει ούτε πολιτική σχεδιασμό, ούτε πολιτική διαχείριση, ούτε αποφασιστικότητα. Υπερήφανος για το έργο, το οποίο υστερεί στο χρονοδιάγραμμα, δήλωσε ότι είναι ο Γιάννης Αναστασάκης, εξέλιξη που πυροδότησε νέες αντιδράσεις από τον Γιάννη Κουράκη, ο οποίος αναφέρθηκε στο έργο, το οποίο έχει υλοποιηθεί μόλις σε ποσοστό 40% και στο οποίο έχουν αλλάξει τα υλικά. Πρώτη φορά βλέπω έργο να έχει ολοκληρωθεί στο 30%, ας πούμε στο 40%, και να είναι κάποιος περήφανος. Να έχει τελειώσει όλος ο συμβατικός χρόνος, να έχουν τελειώσει, να έχουν γίνει τεράστιες αλλαγές στο έργο. Εάν είναι περήφανος ότι το έργο είναι λειτουργικό, νομίζω ότι πρέπει να σηκώσουμε όλα τα χέρια ψηλά. Τελικά αυτά, εκτός από τον μελετητή, εγκρίθηκαν για το Τεχνικό Συμβούλιο της Περιφέρειας. Το γεγονός ότι το έργο είναι λειτουργικό, κανονικά μέχρι σήμερα, είναι αναμφισβήτητο. Για πλήρη πολιτική ανεπάρκεια κατηγόρησε τη Δημοτική Αρχή ο Ηλίας Λιγερός, ο οποίος παράλληλα αναφέρθηκε και στους κινδύνους που ελοχεύουν. Ο κίνδυνος είναι να θεωρηθεί ότι δεν είχαμε γνωμοδοτική απόφαση και νομικά ίσως να υπάρχει κάποιο μετέωρο σημείο στην απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Και δεύτερον, μπορεί αυτή η υπηρεσία πάνω στο Υπουργείο να βγάλει απόφαση που είναι αντίθετη με την εισήγηση της τεχνικής υπηρεσίας και να πει το κάνω αποδεκτή την ένσταση. Το κάνω αποδεκτή την ένσταση, ξέρετε τι σημαίνει? Ότι υπεύθυνος για τη διακοπή και το κλείσιμο του έργου είναι ο Δήμος.